Ο σκοπός της Ergotrack και η συμμετοχή της στην εφοδιαστική αλυσίδα και logistic είναι να παρουσιάσουμε τα προϊόντα της Linde. Η Linde είναι κορυφαία εταιρεία στον κλάδο των μηχανημάτων ανυψωτικών και διαχείρισης φορτίων. Είναι μια ευκαιρία για τους συμμετέχοντες και για τις εταιρείες του κλάδου να βρεθούν και να ανταλλάξουν ιδέες και να δουν τις καινούργιες τεχνολογίες και καινοτομίες όσον αφορά στην αποδοτικότητα, παραγωγικότητα και στην εξέλιξη της εφοδιαστικής αλυσίδας. Παίρνουμε με τη συμμετοχή μας την ευκαιρία να δείξουμε τα πρωτοποριακά προϊόντα της Linde, πώς μπορούν αυτά να βοηθήσουν στην αποδοτικότητα, στην παραγωγικότητα, στη μείωση του κόστους, στην αύξηση στην ασφάλεια λειτουργίας των μηχανημάτων και να συναντηθούμε με επαγγελματίες του χώρου που ψάχνουν προϊόντα πρωτοποριακά και με καινοτομίες, ώστε να μπορούν να διαχειριστούν τα φορτία τους με νέους τρόπους και πιο παραγωγικούς.